Σκοτζάνος, μπικίνι, στέλα, γεωγραφία. Με ποια κατηγορία δεν θα παίξω τώρα? Απ' έξω. Με τη Στέλλα. Η ερώτηση είναι εξής. Η Στέλλα Μπεζαντά αγόρασε ένα πολυτελές διαπέρασμα σε συγκρότημα με πισίνα κτλ. Με χρήματα που κέρδισε. Α. Από το Μοντελέι. Β. Από τις εμφανίσεις της σε νυχτερινά κέντρα. Γ. Από τη δισκογραφία. Ή Δ. Από τη δουλειά της. Κοίτα, από το modeling αποκλείεται γιατί πόσες φωτογραφίσεις να έκανε. Από την ευθυνά μαγαζιά με τίποτα τη μεροκάματα να παίρνει. Από τη δισκογραφία ούτε μία στο εκατομμύριο, γιατί ούτε το «Στα κορμί μου, στα πλουτσακί, σε φορώ και δεν σ' αλλάζω». Δεν έκανε τίποτα και εγώ το τραγούδισα και σωστά. Ούτε το άλλο, το οποίο θα μπορούσε να έχει καλύτερη τύχη γιατί είχε ωραίο στίχο. Θέλεις τραλαλά, θέλεις τραλαλά, θέλεις τραλαλά, θέλεις τραλαλό. Και στο ρεφρέν άλλαζε τελείως, γινόταν ανατροπή. Θέλεις τραλαλό, θέλεις τραλαλά. Πώς δεν μπερδευόταν τα δύο ανάποδα αυτό το νόημα του τραγουδιού, αλλά το Δέλτα από τη δουλειά της. Μάλιστα. Η Στέλλα Μπεζαντά που αγόρασε ένα πολυτελές διαμέρισμα σε συγκρότημα με πισίνα κτλ. Με χρήματα που κέρδισε από τη δουλειά της μας συμφωνήσεις. Για να δούμε. Είναι αυτή η σωστή απάντηση? Σωστός, Ανέστη! Για να δούμε όμως πόσες από τις κοπέλες μας δεν ήξεραν τη σωστή απάντηση. 3. Η Ελιώνα από την Αλβανία περνάει στον επόμενο γύρο. Οι άλλοι λυπάμαι πολύ. Καλό σας βράδυ, κορίτσια! €603. Πουλαλά, με χάσεις, σε παρακαλώ. Πουλα, αν σε βγάλει έξω, διπλασιάζει τα λεφτά του. Αν το βγάλεις εσύ έξω, κερδίζετε εσείς τα λεφτά του. Αν το βγάλω εγώ έξω, τι θα γίνει? Ποιον? Πραγματικό μου αυτό. Θα τρέχει η πουλίτσα και δεν θα φτάνει. Οι ερωτήσεις που πρέπει είναι εξής. Καβάλα, ακούρια καλλιδιώτικα, οξυζενέ, στόχος, κοτσάνες, μπικίνι και γεωγραφία. Με ποια κατηγορία θα σας παίξω τώρα? Θα παίξω με τη γεωγραφία. Κατηγορία γεωγραφία και η ερώτηση είναι εξής. Από πόσα νησιά αποτελούνται τα Επτάνησα? Δεν το ξέρω ότι θα πέσει, θα μισώσω αυτό, δεν το διάβασα. Όπως την πάτησα έτσι. Α από 9, Β από 11, Γ από 7 ή Δ από 13. Και δεν το ξέρω. Ξέρω ότι οι Σποράδες αποτελούνται από 4 νησιά, Σκύρο, Σκιάθος, Κόμπελο, Αλόνισο. Οι Κυκλάδες αποτελούνται από 25, Σαντορίνη, Πάνω, Άξο, Μωρό, Ανάφη, Άνθρωπο, Χωρίσια και Εθνομήλο, Μήκο, Ραμονός, Ξέρω Σύμφωνο, Τινοκία, Κίμωνο, Στέρικο, Σύγκινο, Ηρακλειά, Θερασία και Φολέγανδρο. Αυτό το ξέρω. Θα πω από 7, γιατί κάτι μου λέει ότι ο αριθμός 7 πρέπει να έχει κάποια σχέση με τα 7 νησιά. Απλά με μπερδεύει που ενώ ο αριθμός είναι 7, τα νησιά είναι 7 νησιά. Εκεί φοβάμαι πως είναι μια παγίδα, δεν ξέρω αν καταλαβαίνεις. Όχι, Θα πω όμως από 7 στην τύχη, στην τύχη. Μάλιστα. Τα 7 νησιά αποτελούνται από 7 νησιά, μας είπε ο Ανέστης. Στην τύχη, έτσι. Για να δούμε, η τύχη ήταν μαζί του. Ήταν. Για να δούμε όμως τι απάντησε και η Βούλα. Ήξερε ότι τα 7 νησιά αποτελούνται από 7 νησιά. Σωστή και η Βούλα. Άρα, Ανέστη, εσύ παραμένεις στα χρήματα που έχεις κερδίσει μέχρι τώρα και η Βούλα περνάει στο δεύτερο γύρο. Δεύτερος γύρος λοιπόν. Ανέστη, υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις. Θα πρέπει εσύ να επιλέξεις μία από αυτές. Οι ερωτήσεις είναι οι εξής. Πόσες γεύσεις προφυλακτικών υπάρχουν? Όπα, δύσκολο αυτό. Γιατί? Πού να ξέρω τι γεύση υπάρχουν, πώς έχω δοκιμάσει. Εσείς κορίτσια ξέρετε. Αμέ, φράουλα, κεράσι, μπανάνα, βατόμουρο. Τσάχαλο, κορόμιλο, δαμάσκινο, γερμά. Πόνι, σταφί, μήλο, πορτοκάλι. Ιουβιαστή, Ιδιαστά, αρμέξι, εμείς την αμπαρία
στο φρούτο. Εσύ μου πες το Γερμά πώς είναι κεχνούδι επάνω. Η άλλη ερώτηση είναι εξής. Τι σημαίνουν τα αρχικά ΟΠΑΠ? Όπα, με αυτό θα παίξω, το έχω, παίζω τροπόδο μικρό παιδάκι, ένα δεκάρι δεν έχω πιάσει. Ήρθε η στιγμή να πάρω το μου πίσω με τον ΟΠΑΠ θα παίξω. Ωραία, κορίτσια, τι σημαίνουν τα αρχικά ΟΠΑΠ? Ο χρόνος αρχίζει από τώρα. Καμία δεν έβγαλε το καπάκι. Η άλλη βάλε και τελεία. Παύλα, θα βάλεις παύλα. Πού είσαι σκέτη. Παύλα. Άσε, πάω να ανοίξω εγώ. Τέλος χρόνου. Από τώρα, Αύγουστο μήνα. Θα μου πεις αυτές κάναν Πάσχα προηγουμένο. Δεν το μέσα. Ανέστη, τι σημαίνει ΟΠΑΠ? Οργανισμός Προγνωστικών Αγώνων Ποδοσφαίρου. Σωστός, Ανέστη. Για να δούμε όμως τι απάντησαν τα κορίτσια μας. Ελιώνα, τι σημαίνουν τα αρχικά ΟΠΑΠ? Όταν πίνω, απελευθερώνομαι πολύ. Μεσούλα, Όταν πίνω, αμέσως παραπίνομαι. Βανέσα, Όταν πίνω, αναστατώνουμε πάρα αυτά. Βούλα, Όταν πίνω, ανάβω περισσότερο. Ανέστη, κέρδισες 300.000 ευρώ. Ανέστη, πού πας? Στον μπαρ να θέλω να μπουκάλι ουίσκι. Γιατί? Γιατί δεν είδες, τα πίνουν να ξέρουν τι κάνουν. Τώρα δεν πήρες χαμπάρι τίποτα εσύ. Εδώ μέσα απόψε θα γίνει το ΟΠΑΠ.